Φτάσαμε στο σιδηροδρομικό σταθμό. Σταματάω. Πω, κοιτάξτε αυτούς τους βατράχους. Ποιο βαγόνι θα τους χωρέσει όλους? Σταθείτε. Καλύτερα να τους μετρήσουμε. 1, 2, 1, 2. Μια στιγμή. Αυτό δεν γίνεται. Αγαπητοί βάτραχοι, μην κουνιέστε. Προσπαθώ να σας μετρήσω. Τώρα μάλιστα. 1, 2, 3, 4, 5. 5 βάτραχοι. Ποιο βαγόνι χωράει και τους 5 βατράχους? Μία, 2, 3, 4, 5. 5 θέσεις για 5 βατράχους. Τουτ, τουτ. Όλοι οι βάτραχοι μπορούν να ανέβουν στο κόκκινο βαγόνι. 1, 2, 3, 4, 5. Είδατε, χώρεσαν ακριβώς. Τουτ, τουτ. Φύγαμε. All aboard! Subscribe now.